Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε πώς κάνουν βλακίες. Κοιτάξτε. Κακακά! Μια χαρά. Ναι, εγώ είπα αύριο το πρωί και η Μέρη να πάρουμε τηλέφωνο να δούμε αν είναι εκεί δασκάλα. Λίγο πάμε το γιο θέληση. Να δούμε αν είναι εκεί, θα την πάρουμε. Και άμα είναι, το στείλω. Αλλιώς θα τον κρατήσω σπίτι, φιλενάδα. Τι τον στείλω να κάνει. Τι να κάνει, Μωρή Χαζή εκεί πέρα, αφού τι να κάνουμε μάθημα. Θα δούμε τώρα που είναι και το στείλω. Μόλις κάνω μαλακία. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα δούμε για τις μαλακίες που θα κάνουμε τα αδέρφια μου.